Οι Βενετοί υπέγραψαν ειρήνη. Ο Μωάμεθ ο Πορθητής πίστευε πως ο πόλεμος είχε τελειώσει. Έκαναν λάθος. Στα βουνά της Μάνης, ένας Έλληνας οπλαρχηγός αρνήθηκε να καταθέσει τα όπλα. Τη στιγμή που οι ισχυροί της εποχής συμφιλιώνονταν με τη νέα πραγματικότητα, εκείνος επέλεξε να συνεχίσει τον αγώνα. Το όνομά του ήταν Κροκόδυλος Κλαδάς. Σήμερα είναι γνωστός κυρίως στους μελετητές της περίοδου. Όμως στα τέλη του 15ου αιώνα υπήρξε ένας από τους πιο επικίνδυνους αντιπάλους της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στον ελληνικό χώρο. Ο Κροκόδυλος Κλαδάς γεννήθηκε γύρω στο 1425. Η οικογένεια Κλαδά συνδέεται με την Ήπειρο και αργότερα με την Πελοπόννησο, όπου αναδείχθηκε σε σημαντική στρατιωτική οικογένεια των τελευταίων βυζαντινών χρόνων. Ο πατέρας του, Θεόδωρος Κλαδάς, υπηρέτησε το δεσποτάτο του Μιστρά, το τελευταίο μεγάλο ελληνικό κέντρο εξουσίας πριν από την Οθωμανική κατάκτηση. Μέχρι το 1460 η Οθωμανική λέλαπα σαρώνει την Πελοπόννησο. Ο Μιστράς πέφτει και ο Μοριάς υποτάσσεται, με εξαίρεση ελάχιστα ενετικά οχυρά. Ένας κόσμος που είχε επιβιώσει για περισσότερο από μία χιλιετία έφτανε στο τέλος του. Όμως για ορισμένους ανθρώπους η αντίσταση δεν είχε τελειώσει. Μετά την κατάκτηση της Πελοποννήσου, ο Κλαδάς αναγκάστηκε αρχικά να συμβιβαστεί με τη νέα κατάσταση. Παρέδωσε το φρούριο που κατήχε και οι Οθωμανοί του επέτρεψαν να διατηρήσει τοπική εξουσία σε περιοχές της Λακωνίας. Η επιλογή αυτή δεν ήταν ασυνήθιστη. Πολλοί τοπικοί άρχοντες προσπαθούσαν να εξασφαλίσουν την επιβίωση των οικογενειών και των ανθρώπων τους μέσα στις νέες συνθήκες. Η ευκαιρία για δράση παρουσιάστηκε λίγα χρόνια αργότερα. Το 1463 ξέσπασε πόλεμος ανάμεσα στη Βενετία και την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ο Κλαδάς τάχθηκε στο πλευρό των Βενετών. Για τα επόμενα χρόνια πολέμησε εναντίον των Οθωμανών σε διάφορες περιοχές της Πελοποννήσου και απέκτησε τη φήμη ικανού στρατιωτικού ηγέτη. Οι Βενετοί τον εκτιμούσαν ιδιαίτερα. Η εμπειρία του, η γνώση του τόπου και η ικανότητά του να συγκεντρώνει πολεμιστές τον κατέστησαν πολύτιμο σύμμαχο. Ύστερα από 16 χρόνια πολέμου, η Βενετία και η Οθωμανική Αυτοκρατορία κατέληξαν σε συμφωνία. Το 1479 υπογράφηκε ειρήνη. Για τη Βενετία ήταν μια αναγκαία διπλωματική επιλογή. Για τον Κροκόδυλο Κλαδά ήταν το τέλος κάθε ελπίδας ότι κάποια μεγάλη δύναμη θα απελευθέρωνε τον Μοριά. Εκείνη τη στιγμή πήρε τη σημαντικότερη ίσως απόφαση της ζωής του. Αρνήθηκε να ακολουθήσει τη συμφωνία. Αρνήθηκε να θεωρήσει τον πόλεμο τελειωμένο και αποφάσισε να συνεχίσει μόνος. Το φθινόπωρο του 1480 ο Κροκόδυλος Κλαδάς βρέθηκε στη Μάνη. Η περιοχή είχε διατηρήσει ισχυρό το πνεύμα της αυτονομίας της και αποτέλεσε το ιδανικό έδαφος για μια νέα εξέγερση. Σύμφωνα με ορισμένες ιστορικές αναφορές, ο Κροκόδυλος Κλαδάς πολεμούσε κάτω από ένα κόκκινο λάβαρο με μαύρο δικέφαλο αετό. Το σύμβολο αυτό ήταν στενά συνδεδεμένο με τη βυζαντινή παράδοση και την κληρονομιά της Ρωμανίας, αποτελώντας για πολλούς της εποχής υπενθύμηση ενός κόσμου που είχε χαθεί αλλά δεν είχε ξεχαστεί. Κάτω από αυτό το λάβαρο συγκεντρώθηκαν άνδρες που δεν θεωρούσαν την άλωση το τέλος της ιστορίας τους, αλλά την αρχή μιας νέας εποχής αντίστασης. Η εξέγερση εξαπλώθηκε γρήγορα. Τον Δεκέμβριο του 1480 ενώθηκαν μαζί του και άλλοι έμπειροι στρατιωτικοί αρχηγοί, ανάμεσά τους ο Θεόδωρος Μπούας και ο Μέξας Μποζίκης. Η πιο εμβληματική τους επιτυχία σημειώνεται στις αρχές του 1481. Στα στενά περάσματα του Ιτήλου, οι Μανιάτες στείνουν ενέδρα και συντρίβουν τις Οθωμανικές δυνάμεις, αναγκάζοντας τον στρατό του Μπεϊλέρμπεϊ σε άτακτη φυγή. Οι συγκρούσεις που ακολούθησαν ήταν σκληρές. Σε αρκετές περιπτώσεις, οι επαναστάτες κατάφεραν να νικήσουν οθωμανικά αποσπάσματα και να προκαλέσουν σημαντικές απώλειες. Για λίγο φάνηκε πως η φωτιά της εξέγερσης μπορούσε να εξαπλωθεί ακόμη περισσότερο. Όμως η Οθωμανική Αυτοκρατορία διέθετε πολύ μεγαλύτερους πόρους. Σύντομα, έστειλε ισχυρές δυνάμεις για την καταστολή της. Για λίγους μήνες,
μια μικρή δύναμη ανάγκασε την Οθωμανική Αυτοκρατορία να στρέψει ξανά την προσοχή της στον Μοριά. Καθώς οι Οθωμανικές δυνάμεις ενισχύονταν, οι πιθανότητες επιτυχίας μειώνονταν. Οι Βενετοί δεν ήταν πλέον σύμμαχοι. Είχαν ήδη υπογράψει ειρήνη και δεν επιθυμούσαν νέα σύγκρουση. Ο Κλαδάς βρέθηκε ουσιαστικά μόνος. Η εξέγερση τελικά καταπνίγηκε. Ωστόσο, ο ίδιος κατάφερε να διαφύγει από το Πόρτο Κάγιο και να περάσει στην Νάπολη. Για τους περισσότερους ανθρώπους, αυτή θα ήταν η στιγμή της αποχώρησης. Ύστερα από δεκαετίες πολέμου, λίγοι θα συνέχιζαν. Ο κροκόδιλος Κλαδάς δεν ανήκε σε αυτούς. Στα επόμενα χρόνια παρέμεινε ενεργός. Συνδέθηκε με νέες αντιοθωμανικές προσπάθειες και εμφανίζεται ξανά στις πηγές στη Χιμάρα, περιοχή με την οποία η οικογένειά του διατηρούσε ιστορικούς δεσμούς. Εκεί συμμετείχε σε νέα επιχείρηση εναντίον των Οθωμανών. Ήταν πλέον ένας βετεράνος πολεμιστής που είχε περάσει σχεδόν ολόκληρη τη ζωή του στα πεδία των μαχών. Όμως ο στόχος του παρέμενε ο ίδιος, να συνεχίσει τον αγώνα όσο αυτό ήταν δυνατό. Μετά από δεκαετίες επαναστατικών αγώνων σε Μάνη και Ήπειρο, ο Κλαδάς εχμαλωτίστηκε το 1490 από τους Οθωμανούς κατά τη διάρκεια μιας αψιμαχίας στην περιοχή της Βέργας, κοντά στη Μονεμβασιά. Η τιμωρία που επέλεξαν οι Οθωμανοί για τον άνθρωπο που τους αψηφούσε επί 30 χρόνια ήταν παραδειγματική. Τον έγδαραν ζωντανό. Οι επανειλημμένες επιχειρήσεις εναντίον του δείχνουν ότι οι Οθωμανοί αντιμετώπιζαν τη δράση του ως σοβαρή απειλή. Ακόμη και στο τέλος της ζωής του, το όνομά του εξακολουθούσε να προκαλεί ανησυχία. Αν βρίσκετε ενδιαφέρουσες αυτές τις άγνωστες σελίδες της ελληνικής ιστορίας, μπορείτε να στηρίξετε το Noctua Tales με μια εγγραφή στο κανάλι. Και για όσους θέλουν να διαβάσουν αυτές τις ιστορίες πιο αναλυτικά, θα βρείτε τα e-books του καναλιού στην περιγραφή και στο πρώτο σχόλιο. Ο Κλαδάς δεν κατάφερε να απελευθερώσει το Μοριά. Δεν ίδρυσε κράτος. Δεν είδε τον αγώνα του να δικαιώνεται. Άφησε όμως πίσω του κάτι που αποδείχθηκε εξίσου σημαντικό. Την ιδέα ότι η αντίσταση μπορούσε να συνεχιστεί ακόμη και όταν όλα έμοιαζαν χαμένα. Από την άλωση της Κωνσταντινούπολης μέχρι την Ελληνική Επανάσταση πέρασαν σχεδόν 4 αιώνες. Μέσα σε αυτούς τους αιώνες υπήρξαν πολλοί άνθρωποι που συνέχισαν να αντιστέκονται, ακόμη κι αν η ιστορία δεν θυμάται τα ονόματά τους. Ο κροκόδιλος Κλαδάς υπήρξε ένας από τους σημαντικότερους. Δεν έζησε για να δει την πατρίδα του ελεύθερη. Όμως αν το όνομά του διασώθηκε μέσα στους αιώνες, δεν είναι επειδή νίκησε. Είναι επειδή συνέχισε να πολεμά όταν οι περισσότεροι είχαν ήδη παραιτηθεί. Αν θέλετε να συνεχίσετε το ταξίδι στην ιστορία μαζί μας, στηρίξτε το Noctua Tales με μια εγγραφή και ακολουθήστε μας στο Facebook, στο TikTok και στο Instagram. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.